να καλησπερίσουμε τον κύριο Πάνο Βλάχο, γραμματέα επικοινωνίας του κινήματος αλλαγής. Καλησπέρα σας, κύριε Βλάχο. Καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Προσπαθούμε, εσείς? Εμείς μένουμε σπίτι και μένουμε και ακούρευτοι, όπως βλέπετε. Αυτό ισχύει. Έχετε πάρει σειρά σε κανένα κουρίο? Έχετε πάρει σειρά, έχετε γραφτεί? Βλέπω τον Ιούνιο, κι αν είμαι τυχερός. Α, ωραία, ωραία. Δεν πειράζει. Θα βγαίνουμε με μακριά μαλλιά όλοι να συζητάμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, κύριε Βλάχο. Το κίνημα αλλαγής έχει διατυπώσει σειρά επιφυλάξεων και για το άνοιγμα των σχολείων και για την έλλειψη των διαγνωστικών τεστ. Από την κυβέρνηση όμως λένε ότι είναι επιστημονικά θωρακισμένη η επαναφορά και η επιστροφή σε αυτήν την εντός πολλών εισαγωγικών κανονικότητα. Γιατί διαφωνείτε? Εδώ δρομολογείται ένα σχέδιο επόμενης ημέρας, το οποίο το έχουν ονομάσει γέφυρα ασφάλειας, και βλέπετε όλοι ότι έχει ως κυρίαρχο χαρακτηριστικό του μία αποκλιμάκωση και τον πειραματισμό. Δηλαδή, προφανώς δεν μπορεί κανείς να κατηγορήσει την κυβέρνηση για το βλέποντας και κάνοντας, γιατί είναι μια πρωτοφανής κατάσταση. Απ' την άλλη όμως, αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι το διαβατήριο για αυτή την επόμενη μέρα, δηλαδή το αν θα είναι τα παιδιά στο σχολείο και δεν θα κολλήσουν τους γονείς τους όταν γυρίσουν σπίτι, αν στους χώρους συναθρήσεων δεν θα μολύνει ο ένας τον άλλον ή στη δουλειά μας θα προσέχουμε. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τα τεστ, με τη μαζική εφαρμογή των τεστ. Και εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί πρώτον η κυβέρνηση δεν τα αναφέρει όσο θα έπρεπε και δεν τα εντάσσει μέσα στο σχεδιασμό της. Και κατά δεύτερο, εγώ δεν έχω καταλάβει και δεν έχω δει πουθενά αν τελικά αυτά τα οποία είχαμε προτείνει εμείς και είχε πει ο κ. Μητσοτάκης ότι θα εφαρμόσει, ένα δίκτυο δηλαδή που θα κάνει μαζικά τεστ στον πληθυσμό στο σπίτι του, είναι κάτι το έχει μπει σε σχεδιασμό. Και προφανώς το τρίτο σκέλος αυτής της ιστορίας έχει να κάνει με κάτι που έδειξαν και οι υπόλοιποι συνομιλητές σας, οι προηγούμενοι συνομιλητές σας, με τα μέσα προστασίας, τα αντισηπτικά, τα γάντια και τις μάσκες, πώς αυτά δηλαδή θα διανεμηθούν δωρεάν σε εκείνες τις κοινωνικές, ηλικιακές και επαγγελματικές ομάδες που δεν θα έχουν τη δυνατότητα να τα βρουν, σε πληθυσμό ο οποίος δεν θα έχει τη δυνατότητα να τα αγοράσει, γιατί όλα αυτά γνωρίζουμε όλοι ότι θα περάσουν στη σφαίρα της κερδοσκοπίας, και εδώ θα πρέπει να δούμε πολιτικές διατίμησης αλλά και μαζικής δωρεάν προσφοράς. Άρα έχουμε δύο σκέλη εδώ πέρα, τα τεστ και από την άλλη τα μέσα προστασίας, τα οποία είναι κρίσιμα στην επόμενη μέρα. Μάλιστα. Μέχρι στιγμής βέβαια πολλά διαγνωστικά τεστ φαίνεται πως θα δοθούν για το Μύκονος COVID-19 Experiment, αυτό το πείραμα ώστε να καταστεί η Μύκονος ασφαλής προορισμός, καθαρός από κορονοϊό τουριστικός προορισμός. Έχετε εικόνα για αυτό, το πώς γίνεται, πώς θα διεξαχθεί? Τι λέτε γι' αυτό? Μήπως είναι έτσι λίγο προνομιακή μεταγύριση ενός προορισμού έναντι όλων των υπολείπων που θέλουμε πράγματι να έχουμε τουρισμό στα νησιά μας το καλοκαίρι? Δεν το γνωρίζω σε βάθος, αλλά καταλαβαίνω ότι όταν εφαρμόζεις ένα εθνικό σχέδιο, αυτό δεν μπορεί να έχει νησίδες και κυριολεκτικά και μεταφορικά, οι οποίες εξαιρούνται. Βλέπετε ότι υπάρχουν και περιοχές στη χώρα μας, για παράδειγμα στην Κρήτη, όπου υπάρχει η επάρκεια σε μονάδες συντατικής θεραπείας, αλλά δεν υπάρχουν κρούσματα, ή μάλλον είναι πολύ λίγα τα κρούσματα, που θέλουν και αυτοί να εξαιρεθούν από την εφαρμογή των μέτρων. Νομίζω ότι σε πρώτη φάση όλα αυτά δεν έχουν πάρα πολύ σημασία. Είναι στη λογική ότι πειραματιζόμαστε για να δούμε πώς μπορεί να ελεγχθεί ο ιός, να μην αναζωπηρωθεί, και το σημαντικό σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, για να μην γίνουμε σταλεγάκηδες ξανά όπως γίναμε τον προηγούμενο μήνα, είναι σε εκείνες τις ειδικές δομές, δηλαδή σε προσφυγικά κάμπ, σε καπί, σε ιδιωτικές κλινικές, στις φυλακές, σε καταβλισμούς Ρωμά, όπου δηλαδή είδαμε εστίες ανάφλεξης, η κυβέρνηση να μεριμνήσει, να μοιράσει δωρεάν εξοπλισμό και να κάνει μαζικά τεστ. Τώρα όλα τα άλλα περί τουρισμού, ειδικών προνομιακών σχέσεων και ειδικών νησιών που θέλουν ειδική διαφήμιση, δίνουμε αφορμές σε κάτι κακόβουλους Γερμανούς, που είδαμε και κάτι δημοσιεύματα σήμερα, να λένε ότι οι Έλληνες δεν δίνουν στοιχεία, παραποιούν τα στοιχεία για να φωνάξουν τουρίστες το καλοκαίρι. Δεν νομίζω ότι αξίζει σοβαρού σχολιασμού όλη αυτή η ιστορία. Μάλιστα. Κύριε Βλάχο, μάθαμε ότι η κυβέρνηση στις επόμενες 90 μέρες θα εμφανίσει 26 νομοσχέδια. Δηλαδή, να το ξαναπούμε, κάθε 4 μέρες ένα νομοσχέδιο. Εσείς πώς το κρίνετε αυτό? Εμείς αντιλαμβανόμαστε. Είναι στο πλαίσιο του πειραματισμού, είναι αναγκαίο, είναι κάτι που έχει συζητηθεί? Πώς το κρίνει το σκόμα αυτό? Δεν υπάρχει αμφιβολία, αγαπητέ Σπύρο, ότι εδώ πέρα έχουμε ένα ζήτημα καραντίνας που αφορά και τη δημοκρατία. Η δημοκρατία είναι και αυτή σε καραντίνα. Και σίγουρα δεν βοηθάει
την αποκαραντινοποίηση της δημοκρατίας, μία μαζική ψήφιση νομοσχεδίων χωρίς όλες τις απαραίτητες δικλείδες. Δεν μπορώ να σκεφτώ δηλαδή πώς μία βουλή, η οποία αυτή τη στιγμή γίνεται δια αντιπροσώπων μετρημένων στα δάχτυλα των δύο χεριών, να μπορέσει να περάσει 26 μεγάλα σχέδια νόμου χωρίς διαβούλευση και χωρίς κοινωνικό διάλογο. Αυτό δείχνει και το άγχος της κυβέρνησης και δείχνει, αν θέλετε, και μία πατέντα και μία, αν θέλετε, έναν τρόπο λειτουργίας, ο οποίος πάει να μονιμοποιηθεί μέσα από την καραντίνα. Εμείς αυτό που λέμε είναι ότι η δημοκρατία είναι διαπραγμάτευτη, η Βουλή πρέπει να λειτουργήσει κανονικά, να γίνονται δημόσιες διαβουλεύσεις, κρίσιμα νομοσχέδια όπως αυτό της παιδείας πρέπει να γυρίσουν πίσω για να το ξανασυζητήσουμε τους εκπαιδευτικούς και τους πολίτες και το κυριότερο να εξασφαλιστεί η πολυφωνία σε όλα τα μέσα ενημέρωσης. Βλέπετε ότι έχουμε πάρα πολλά φαινόμενα και στο δυτικό κόσμο, όπου μονοπολείται η ενημέρωση και φημώνονται φωνές ή περιορίζονται φωνές άλλων πολιτικών δυνάμεων. Θέλω να πιστεύω ότι αυτή είναι μια παροδική κατάσταση και δεν θα φτάσουμε σε ακρότητες και το επόμενο διάστημα. Δεν θέλω εγώ να εκμεύσω απάντηση, αλλά μας δείχνει και προβληματιζόμαστε για αυτά τα 26 νομοσχέδια, ότι καταρχήν αν υπάρχει κάτι, είναι αυτά που είχε στο μυαλό της η κυβέρνηση, άρα παρά την πανδημία και το πρωτόγνωρο, δεν έχουμε πρωτόγνωρη αντιμετώπιση, δηλαδή πάμε με την πεπατημένη. Με αυτά που είχαμε έτοιμα στη βαλίτσα μας. Ερχόμαστε και να τα περάσουμε γρήγορα. Από αυτό το πρώτο δεν δείχνει πακέτο, ότι αλλάξαμε κάτι. Από το πρώτο πακέτο των σχεδίων νόμου που συζητήθηκαν στο Υπουργικό Συμβούλιο, αλλά και από την ποιότητά τους, για παράδειγμα να αναφερθώ στο περιβαλλοντικό πολυνομοσχέδιο, το οποίο είναι ντροπή για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα και ντροπή και για την περιβαλλοντική προστασία, δείχνει ότι περνάνε επιπόλαια, ήταν προσχεδιασμένα και ενδεχομένως, γιατί να μην το πούμε, αυτά κρύβουν πίσω σχέσεις και υποσχέσεις, οι οποίες μπορεί να είχαν δει και προεκλογικά, να είχαν δοθεί προεκλογικά. Δεν μου κάνει καμία εντύπωση αν δούμε χαριστικές ρυθμίσεις και προνομιακές σχέσεις σαν αυτές που είδαμε με τα βάουτσερ, σαν αυτές που είδαμε με τη διαφημιστική δαπάνη και σαν αυτά που βλέπουμε και σε άλλες περιπτώσεις με τις ιδιωτικές κλινικές ή και με φίλους γνωστών υπουργών οι οποίοι θα επωφεληθούν από όλη αυτή τη διαδικασία. Φαίνεται πως υπάρχουν φίλοι γνωστών και σε ό,τι αφορά την δημιουργία, την παραγωγή των μασκών, κύριε Βλάχο. Ποιος θα ρωτήσει για τις εκλογές τον κύριο Βλάχο. Ρωτήστε. Να το μοιράσουμε. Ρωτήστε. Είναι ενδιαφέρον πάντως αυτό που είπε η Αναστασία, ότι υπάρχουν δημοσιεύματα πια και πληροφορίες ότι φίλος επιχειρηματίας της οικογένειας Μητσοτάκη ξεκινάει την παραγωγή μασκών. Δραστηριοποιείται πια δηλαδή με ευκαιρία την κρίση και μεσούσης της κρίσης αυτής της υγειονομικής και στην παραγωγή μασκών. Δεν ξέρω αν θέλετε να το σχολιάσετε, κύριε Βλάχο. Να σας το σχολιάσω. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να είμαι δικαστής ούτε να γνωρίζω πόσο πολυπλόκαμες μπορεί να είναι οι σχέσεις ενός πολιτικού συστήματος με το επιχειρηματικό κατεστημένο. Αυτό όμως που μπορώ να σας πω είναι ότι η υπόθεση των βάουτσερ, αν ήμασταν μία φορά καχύποπτοι με την κυβέρνηση, τώρα είμαστε 10. Άρα είναι πάρα πολύ λογικό σε κάθε ανάθεση, σε κάθε προνομιακή μεταχείριση επιχειρηματία, αλλά και σε κάθε πολιτική που, αν θέλετε, προκηρύσει η κυβέρνηση ή εξαγγέλει, να υπάρχουν γκρίζες γκρζόνες και, αν θέλετε, πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη για λογοδοσία και διαφάνεια. Ζητάμε λοιπόν και διαφάνεια και λογοδοσία και πολυφωνία. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα και το μεγάλο, αν θέλετε, ζητούμενο την επόμενη μέρα, να αποκαραντινοποιηθεί και η δημοκρατία. Μάλιστα. Επειδή είπατε για λογοδοσία και όταν είχε σε εκείνο το διάγγελμά του ο Πρωθυπουργός κάνει λόγο για λογοδοσία, εμείς οι δημοσιογράφοι είπαμε ότι μήπως εννοεί εκλογές. Και τώρα έχουμε και βουλευτές οι οποίοι δεν είναι αρνητικοί στο ενδεχόμενο, όπως ο κύριος Κυρανάκης εδώ στην εκπομπή του Εμίλιο Λιάτσου την Δευτέρα. Εσείς τι λέτε, είναι ορατό το ενδεχόμενο να πάμε σε προώρες εκλογές, κύριε Βλάχο? Εγώ καταλαβαίνω, κυρία Γιάμαλη, ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια μεταβατική φάση όπου θέλουμε να επιστρέψουμε στις δουλειές μας, όσοι τις βρουν δηλαδή εκεί, γιατί υπάρχουν χιλιάδες συμπολίτες μας που δεν θα βρουν τις δουλειές τους εκεί, να ξαναδούμε τους ανθρώπους μας στο βαθμό του εφικτού και να σχεδιάσουμε τη ζωή μας όσο μπορούμε. Άρα, αυτό όποιος αυτή τη στιγμή διακινεί εκλογικά σενάρια ή μικροκομματικές σκέψεις, νομίζω ότι δεν σέβεται το κοινό αίσθημα. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει ο πειρασμός, καταλαβαίνω ότι παραγγέλλονται δημοσκοπήσεις οι οποίες έχουν άκυρες και μη δεοντολογικές προθέσεις ψήφου μέσα σε αυτές, μέσα σε μια μεγάλη εθνική κρίση, αλλά καταλαβαίνω την αγωνία τους
Γιατί είναι πάρα πολύ λογικό να θέλουν κάποιοι να φτιάξουν πολιτικές καριέρες πάνω σε μια πανδημία. Εμείς δεν πιστεύουμε ότι αυτή είναι η ώρα για να συζητάμε για εκλογές και πιστεύουμε ότι η κυβέρνηση έχει και το πολιτικό κεφάλαιο, αλλά και την οποία λαϊκή εντολή να κυβερνήσει και να φέρει πέρα στο καθήκον της, δηλαδή να ξαναβάλει τη χώρα εκεί που ήταν πριν από την πανδημία. Μάλιστα. Η χώρα πριν την πανδημία είχε μια ανεργία υψηλή, αλλά χαμηλότερη από εκείνη της περίοδου των μνημονίων, στο 16-17%. Η χώρα πριν την πανδημία είχε κατώτατο μισθό, δεν είχε υποκατώτατο. Και τώρα έχουμε μπροστά μας ένα δυστοπικό τοπίο σε ό,τι αφορά την εργασία. Έχουμε 533 μηνιάτικο, έχουμε εκπεριτροπής εργασία, έχουμε προβλέψεις μαύρες από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για την Ανεργία, η οποία θα ξανασκαρφαλώσει στο 23%. Σε αυτό υπάρχει συνταγή ανάσχεσής του ή όπως όλος ο πλανήτης κλειδωνίζεται και όλες οι οικονομίες κλειδωνίζονται από τον κορονοϊό, έτσι και η δική μας θα υποστεί τις συνέπειες. Θα προσέθετα στην ζωφερή εικόνα που περιγράψατε, τη δύσκολη εικόνα που περιγράψατε, ότι έχουμε και 42.000 περισσότερες απολύσεις από προσλήψεις μόνο το Μάρτιο. Δεν έχουμε τα στοιχεία του Απριλίου, αλλά νομίζω ότι θα είναι ακόμη χειρότερα. Στην Πάτρα μου στέλνουν φίλοι, ήδη έχουν μπει λουκέτα πριν τη λήξη της καραντίνας. Δεν θα ανοίξουν μαγαζάτορες. Υπάρχουν επίσης εκατοντάδες χιλιάδες συμπολίτες μας οι οποίοι είναι εκτός ρυθμίσεων. Είτε δουλεύαν εκ περιτροπής, είτε πήραν σύνταξη, είναι συνταξιούχοι οι οποίοι αυτή τη στιγμή περιμένουν 2 και 3 χρόνια να πάρουν συντάξη. Είναι πάρα πολύς ο κόσμος, για να μην λέω πολλά, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ανασφάλεια. Αλλά ειδικά για τους εργαζόμενους, ξέρετε, εδώ πέρα υπάρχουν 2 σχολές σκέψης. Ή θα περιμένουμε την ύφεση, την ανεργία και τα λουκέτα και θα πάμε μετά να δώσουμε επιδόματα ανεργίας, τα οποία κανείς δεν ξέρει πόσο μπορούν να φτάσουν και πόσους μπορούν να καλύψουν, ή θα κάνουμε αυτό που προτείναμε εμείς. Εμείς καταθέσαμε στη ΓΕΣΕ και στους κοινωνικούς εταίρους ένα πρόγραμμα επιδοτούμενης εργασίας, το οποίο τι λέει σε απλά ελληνικά, ότι εάν δεν κλείσει κάποιος την επιχείρησή του και δεν κάνει απολύσεις, εμείς προτείνουμε η κυβέρνηση να επιδοτεί το 40% του μισθού, το οποίο φτάνει περίπου τους 1 εκατομμύριο εργαζομένους για 6 μήνες. Αυτή είναι μια πάρα πολύ σημαντική ανάσα, για την οποία υπάρχουν ευρωπαϊκά χρήματα και μπορεί να κρατήσει ζωντανή την οικονομία και όρθια την κοινωνία. Να μην φτάσουμε δηλαδή μετά να χτίζουμε πάνω σε ερείπια, αλλά να προλάβουμε το κακό. Και με αυτό να κλείσουμε, κύριε Βλάχο, είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η πρόταση του κινήματος αλλαγής, που πράγματι θα αιμοδοτούσε έτσι την εργασία. Όμως εδώ οφείλω να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου και να σας πω την απάντηση που δίνουν οι κυβερνητικοί. Μα δεν υπάρχει λευτό δέντρο. Σίγουρα όμως υπάρχουν 1,5 δισεκατομμύριο διαθέσιμα χρήματα από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα ΣΟΥΡ. Δηλαδή η δεν ελληνική... έχει ενεργοποιηθεί ακόμη το ΣΟΥΡ. Το οποίο θα ενεργοποιηθεί, γιατί είναι στα πρόθυρα να ενεργοποιηθεί. Υπάρχουν 600 διάθετα εκατομμύρια από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. Υπάρχουν προγράμματα του ΕΣΠΑ και υπάρχει και το μαξιλάρι. Έχει χρηματοδοτικές επιλογές η ελληνική κυβέρνηση. Αλλά αυτό το οποίο νομίζω ότι θέλει να κάνει και αργεί να το κάνει η κυρία Γιάμαλη, είναι ότι θα προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει ένα τέτοιο πρόγραμμα για να ελαστικοποιήσει περαιτέρω τις εργασιακές σχέσεις, να δημιουργήσει δηλαδή περισσότερους εργαζόμενους με μιξές και μικροδουλειές. Εμείς αυτό δεν θα το δεχτούμε και νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο στίχημα για όλο τον προοδευτικό κόσμο να σταθεί απέναντι σε μια τέτοια λογική. Μάλιστα. Κύριε Βλάχο, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας. Ήταν ο κύριος Παναγιώτης Βλάχος, γραμματέας επικοινωνίας του κινήματος αλλαγής. Πάμε, έχουμε τον καθηγητή. Τέλεια. Πάμε λοιπόν να καλησπερίσουμε τον κύριο Ακρίτα Καϊδατζή, επίκουρο καθηγητή συνταγματικού δικαίου. Καλησπέρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε απόψε κοντά μας, κύριε καθηγητά.